Ακούσομαι του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι Ιησού. Κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος, ως στέλνει ο πίσω μου ελθεί, απάτησα στο εαυτόν και αράτω τον σταυρόν αυτού και ακολουθεί το μη. Ως γάρ αν θέλει την ψυχήν αυτού σώσε, απολέσει αυτήν. Ως δαν απολέσει την ψυχήν αυτού ενεκαινεμού και του Ευαγγελίου, ούτως σώσει αυτήν. Τι γάρ ωφελήσει άνθρωπον, εάν κερδίσει τον κόσμον όλον και ζημιωθεί την ψυχήν αυτού, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού, ως γάρ αν επισληφθήνε και τους έμπους λόγους και τη γενεατά τη μηχανήτη και αμαρτωλό, και ο Υιός του ανθρώπου επεσληφθήσεται αυτόν, όταν έλθει εν τη δόξα Πατρός αυτού, μετά των αγγέλων των Αγίων, και έλεγεν αυτοίς, Αμήν.